Έκλεισε με κάτι στην πρώτη Αγιάδα πριν την ομιλία της. Ότι δεν υπάρχει κατάκτηση, αγώνας για να αποσπάσει κάτι, να αποτρέψει κάτι που δεν συνέβαλε το κουκουέ. Ας ρωτήσουν οι παλιότεροι εδώ εργαζόμενοι, οι παλιότεροι λάπροι το ξέρουν, ποιοι αντιτάχθηκαν αποφασιστικά και στήριξαν και τους γιατρούς τότε στα δικαστήρια όταν επιχείρησαν να αποσαρθρώσουν και αυτό το μοναδικό κέντρο τα τέλη της δεκαετίας του 90, υποτίθεται με το καλό Πασόκ. Όταν είχαν συμφωνήσει κάτω από το τραπέζι η αποκατάσταση να περάσει συνολικά στα ιδιωτικά και να μην ανοίξει κανένα δημόσιο κρεβάτι αποκατάστασης. Και το καταγγείλαν και μπήκανε μπροστά από τότε στο συγκεκριμένο ζήτημα. Και προσέξτε πως επιβεβαιώθηκε. Δεν άνοιξε κανένα δημόσιο και κάποιοι που κατασκευαστήκανε γύρω στα 300 με τα κάφκα κλείσανε και από τα 200 τόσα λειτουργούν σήμερα τα 100 τόσα. Την ίδια στιγμή δεν υπάρχει καμία κυβέρνηση όποιας απόχρωσης και σύνθεσης που δεν έδινε αβέρτα από τη μια πλευρά άδειες για να ανοίξουν ιδιωτικά, για να έχουμε φτάσει να έχουμε 3.500 κρεβάτια αποκατάστασης με 3.000 ευρώ από την τσέπη του ασθενής το μήνα. Και άμα είναι παιδί που πονάει πολύ το γονιό, τι θα κάνει, θα δώσει παραπάνω 7.000 ευρώ το μήνα από την τσέπη του γονιός όταν το παιδί του χρειάζεται αποκατάσταση, που δεν υπάρχει κανένα δημόσιο κρεβάτι για παιδιά αποκατάσταση. Και την ίδια στιγμή καμία κυβέρνηση δεν υπάρχει, όλα αυτά δεν υπήρξε όλα τα χρόνια, που δεν πήρε αποφάσεις περικοπών σε θεραπείες, φάρμακα, εξετάσεις, πληρωμή για τα τεχνολογικά βοηθήματα που φτάνουν σήμερα να πληρώνουν και το 70 και το 80% και αφήσεις τα τεχνητά μέλη που υπάρχει τεράστια εξέλιξη τεχνολογίας που εκεί αν δεν τα έχεις κοντρά αρχίσεις στα ξυλοπόδαρα και στα ξυλόχερα. Να γιατί οι ανάπηροι, οι χρόνοι πάσχοντες, οι επιστήμονες στον χώρο της αποκατάστασης, οι εργαζόμενοι και γενικότερα ο λαός πρέπει σήμερα να συμπορευτούν με το ΚΚΕ όταν αντικειμενικά έχει μπει το μέγα δίλημα. Τα κέρδη τους, οι ζωές μας. Ή αυτοί ή εμείς. Και το Κομμουνιστικό Κόμμα διαχρονικά έχει καταγράψει τη στάση του στα συγκεκριμένα ζητήματα. Ακόμα και από τα πιο δύσκολα χρόνια. Το ποιοι πρωτοστατήσαν να ανοίξουν τα ειδικά σχολεία και ποιοι πρωτοστατήσαν σε ανύποπτο και δύσκολο χρόνο για την πραγματική ουσιαστική αποκατάσταση. Και επειδή μιλήσαμε στην αρχή, τιμήσαμε τον Νίκο τον Μπελογιάννη στη μεγάλη σύγκρουση των δύο διαφορετικών κόσμων, της πλουτοκρατίας, των εργατών και του λαού στο Δημοκρατικό Στρατό Ελλάδας. Γιατί γι' αυτό εκτελέστηκε ο Μπελογιάννης. Για πρώτη φορά οι Έλληνες μιλάνε και συζητάνε για αποκατάσταση στην τρίτη πανελλαδική συνδιάσκεψη του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας εκείνα τα δύσκολα χρόνια το 50 που να συμβάλλει το κόμμα για να αποκατασταθούν οι ανάπηροι της αντίστασης του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας και συγκροτείται ένα νοσοκομείο που νοσηλεύονται οι βαριά ανάπηροι του Δημοκρατικού Στρατού που η φιλοσοφία του καταγράφεται σε όλες τις μελέτες και στο βιβλίο του Διευθύντου του τότε νοσοκομείου και μιλάμε πότε 49-53 λειτουργήσε με βασική αποστολή την επανένταξη του ανάπηρου στην κοινωνία, στην παραγωγή. Η συντριπτική πλειοψηφία των αποθεραπευμένων εντάχθηκαν στην παραγωγή, εντάχθηκαν στην κοινωνική δράση, έγιναν από εργάτες παραγωγής στα εργοστάσια μέχρι καθηγητές πανεπιστημίων. Αυτός ήταν ο άλλος κόσμος όταν τα θύματα, οι ανάπηροι του Εθνικού Στρατού ή οι άνθρωποι που μπήκαν στην Ελλάδα έπαιρναν ψωροσυντάξεις και ζητιανεύανε στους δρόμους. Και κατά χιλιάδες όταν άνοιξαν τα σύνορα
ειδικά μετά τη μεταπολίτευση, πληγαίνανε και κάνανε δωρεάν θεραπείες οι Έλληνες. 5 πτήσεις μόνο της Αεροφλότ υπήρχαν το χρόνο, τρίτη τη βδομάδα για τις πρώτες για τη Σοβιετική Ένωση. Αυτός που πήγαινε στην Αγγλία πλήρωνε 150.000 λίρες για μία πρόγραμμα από τρίμηνο αποκατάστασης, και στην πρώην Σοβιετική Ένωση δεν πλήρωνε ούτε ένα ρούβλι. Να είστε καλά, είμαστε στον δρόμο. Αλλά ένα ενισχυμένο ΚΚΕ στην επόμενη εκλογική μάχη, όσες κάλπες και να ανοιχτούν, θα συμβάλλει στο να μπορεί ο λαός πιο δυνατός να αντιστρατευτεί σε ό,τι πιο βάρβαρο ετοιμάζουν το κεφάλαιο και τα κόμματα που με συνέπεια το υπηρετούν όλα αυτά τα χρόνια, ανεξάρτητα τις όποιες απόχρωσεις. Να είστε καλά και ευχαριστούμε για την ανταπόκριση σας.